ανάμεσα στη γη και τον ήλιο. Και οι φύλακες? Οι φύλακες δεν υπάρχουν αρκεί να μην τους βλέπετε. Έτσι κι αλλιώς θα μπορούσα να πιάσω 5 με ένα χέρι μόνο και να τους λιώσω με ένα χτύπημα. Από πού έχεις τη δύναμη σου, Τσούκο, από πού έχεις τη δύναμη σου? Όταν προχωρώ, ξεχύνομαι. Δεν βλέπω τα εμπόδια. Και επειδή δεν τα έχω κοιτάξει, πέφτουν από μπρος μου μόνα τους. Είμαι μοναχικός και δυνατός. Είμαι ένας βρυνόκερος. Πατέρας σου όμως, κοιμάμαι σου, Τσούκο. Δεν πρέπει να πειράζουμε τους γονείς μας. Είναι φυσιολογικό να σκοτώνουμε τους γονείς μας. Όχι όμως ένα παιδί. Δεν σκοτώνουμε ένα παιδί. Σκοτώνουμε τους εχθρούς μας. Σκοτώνουμε τους ανθρώπους που είναι σε θέση να μηνθούν. Όχι όμως ένα παιδί. Εγώ δεν έχω εχθρό και δεν επιτίθομαι. Λιώνω τα λασσό, όχι από κακία. Αλλά επειδή δεν τα είδα και έβαλα το πόδι μου πάνω τους. Έχεις λεφτά, φυλαγμένα κάπου λεφτά. Δεν έχω πουθενά λεφτά. Δεν έχω ανάγκη από λεφτά. Τσούκο είσαι λίγο. Είναι ο Γολιάθ. Είναι ο Σαμψόν. Ποιος σας αφάρε. Ένας μάγας μας εγγέσου. Τον κόλλα στη φυλακή. Άρα και γνωστό. Μπορούσε να σπάσει τα μούτρα σε 10 άτομα συγχρόνιο. Ξέφτη. Μόνο με τις κοπιές του. Όχι. Με τη φαγόνα ενός γαϊδάρου. Και δεν ήθελα να του πασαγία. Τον εγάμισε μια γυναίκα. Κοίτα, κοίτα. Μια ιστορία με μαλλιά. Ξέρω. Υπάρχει πάντα μια γυναίκα για αυτό. Αχ, θα ήμασταν όλοι ελεύθεροι χωρίς γυναίκες. Κοιτάξτε τον ήλιο. Δεν βλέπετε τίποτα. Δεν βλέπετε πως κινείται από τη μια μεριά στην άλλη. Δεν βλέπουμε τίποτα. Είμαστε τυφλώνει. Είναι πολύ δυνατό το φως. Κοιτάξτε αυτό που βγαίνει από τον ήλιο. Είναι το σεξουαλικό όργανο του ήλιου. Από εκεί έρχεται ο άνεμος. Το ποιο? Έχει σεξουαλικό όργανο ο ήλιος. Κάστε! Κινήστε το κεφάλι σας. Θα τον δείτε να κινείται μαζί σας.